Και πάμε στον κύριο Βασίλη Βλάχο, είναι country manager Greece and Cyprus της Κασπέρσκι. Για να δούμε λοιπόν πώς θα προστατεύσουμε τον εναέριο χώρο μας, όσο μπορεί να είναι μας. Καλησπέρα και από μένα. Σας ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση να συμμετέχω στο ιδιαίτερα επιτυχημένο event σας. Καλησπέρα και σε όλους τους παρευρισκόμενους. Κάνω λίγο το share screen τώρα. Και απλά πείτε μου όταν βλέπετε το πρώτο slide. Βλέπουμε, κάντε μας και ένα maximize στην παρουσίαση και είμαστε ok. Μπράβο. Τέλεια. Ωραία. Είμαι ο Βασίλης Βλάχος, είμαι country manager όπως είπατε για την Κασπέρσκι στην Ελλάδα και στην Κύπρο. Σήμερα θα ξεφύγουμε λίγο από τις παραδοσιακές λύσεις της Κασπέρσκι. Η Κασπέρσκι είναι μια εταιρεία που δραστηριοποιείται στο χώρο του cyber security και θα παρουσιάσουμε μια, θεωρώ, καινοτόμο λύση η οποία έχει λανσαριστεί τα τελευταία 3 χρόνια από την Κασπέρσκι και θεωρούμε ότι έχει ιδιαίτερη χρησιμότητα με δεδομένα όλα τα προηγούμενα πράγματα που παρουσιάσαν οι προλαλήσαντες. Η Κασπέρσκι πολύ γρήγορα είναι μια εταιρεία η οποία πουλάει τις υπηρεσίες και τα προϊόντα της σε περισσότερους από 400 εκατομμύρια χρήστες παγκοσμίως, μεταξύ των οποίων και 240.000 επιχειρήσεις και οργανισμοί. Και όπως βλέπετε δραστηριοποιούμαστε σε διαφορετικούς κλάδους της οικονομίας. Και έχουμε εδώ ενδεικτικά κάποιον αριθμό πελατών ανά διαφορετικό industry. Δραστηριοποιούμαστε πολύ στο δημόσιο, στον ιδιωτικό τομέα, στο healthcare, με πολλούς πελάτες παγκοσμίως. Πάμε τώρα στην παρουσίαση στο κομμάτι του drone και του αντι-drone συστήματος. Βλέπουμε και πολύ καλύτερα στοιχεία αναφέρθηκαν νωρίτερα από τους προλαλήσαντες ότι η αγορά των drone όλο και μεγαλώνει. Μέσα στα επόμενα χρόνια, μέχρι το 2030, αναμένεται σχεδόν να διπλασιαστεί η συγκεκριμένη αγορά, εδώ τη μετράμε σε δισεκατομμύρια δολάρια, των drones, σε σχέση με το 2021. Και ιδιαίτερο ενδιαφέρον, και προχωράω στο επόμενο slide, φαίνεται ότι έχει η ευρωπαϊκή αγορά, η οποία αναμένεται να είναι μεγαλύτερη μέχρι το τέλος του 2030 από την αντίστοιχη αμερικάνικη αγορά, η οποία σήμερα που μιλάμε, όπως βλέπετε, είναι και μεγαλύτερη. Σήμερα μιλάμε για 8,1 δισεκατομμύρια πωλήσεις drones στην Αμερική, αλλά στο τέλος του 2030 θεωρούμε, οι εκτιμήσεις των αναλυτών δείχνουν ότι η αγορά η ευρωπαϊκή θα είναι μεγαλύτερη από την αντίστοιχη την αμερικάνικη. Υπάρχουν πάρα πολλά σενάρια πέραν των καλών πραγμάτων που μπορούμε να κάνουμε, των παραγωγικών σκοπών για τα οποία σχεδιάζονται και δημιουργούνται drones. Δυστυχώς πολλές φορές, είτε θελημένα είτε άθελα, ενδέχεται να υπάρχουν προβλήματα, να δημιουργηθούν προβλήματα από τη μη ορθή χρήση των drones. Υπάρχουν κάποια σενάρια εδώ πέρα, έχουμε μαζέψει αυτά που συνήθως ακούμε και βλέπουμε πιο συχνά, όπου οπουδήποτε μαζεύεται κόσμος, είτε μιλάμε για συναυλίες, είτε μιλάμε για μαραθωνίους, είτε για τα γήπεδα και τους ποδοσφαιρικούς αγώνες ή οτιδήποτε άλλους αγώνες μπορούν να γίνουν, μπορεί να δημιουργηθεί πρόβλημα και από τη δόση κάποιου drone, να δημιουργηθεί κάποιο ατύχημα ή δυστύχημα. Εδώ ανοίγω λίγο μια παρένθεση και πολλές φορές υπάρχουν θέματα που σχετίζονται με το intellectual property, δηλαδή σε κάποια μετάδοση είναι μόνο συγκεκριμένα τα drones τα οποία έχει επιτραπεί, έχουν την αδειοδότηση να καλύψουν το γεγονός. Άρα μη θελημένη πρόσβαση, μη επιτρεπόμενη πρόσβαση από τρίτα drones ενδέχεται να θέσει θέμα όσο αφορά το intellectual property. Τα διάφορα θέματα που ακούμε κατά καιρούς στα αεροδρόμια, από το γεγονός ότι κάποιο drone πλησίασε και έτσι αναγκάστηκαν οι πτήσεις να αναβληθούν, δημιουργώντας πολύ μεγάλα προβλήματα οικονομικού κυρίως περιεχομένου από αυτές τις καθυστερήσεις. Σε πιο ακραία σενάρια βλέπουμε τρομοκρατικές ενέργειες με τη χρήση των drones, είτε ενάντια σε πολιτικά πρόσωπα, είτε κατά καιρούς ακούμε Μέση Ανατολή, Περσικό κόλπο, διάφορες επιθέσεις με τη χρήση drones ενάντια είτε σε πετρελαϊκές εταιρείες είτε σε καράβια. Τα καράβια επίσης, οι λεγόμενοι πειρατές, πολλές φορές ακούμε ότι χρησιμοποιούν
τα drones για να ελέγξουν την ετοιμότητα του πληρώματος πριν κάνουν το οποιοδήποτε ρισάλτο. Κατασκοπία, είτε μιλάμε για βιομηχανική κατασκοπία είτε για στρατιωτική, μέσα από drones που πλησιάζουν στα στρατόπεδα ή σε κάποιες άλλες εγκαταστάσεις industrial με σκοπό να μάθουν κάποια πράγματα. Και σαφώς σαμποτάζ. Πριν 2,5-3 χρόνια είχαμε την περίπτωση στο Καστελόριζο που είχε γίνει ρήψη μπογιάς μέσα από κάποιο τουρκικό drone. Λαθρεμπόριο πάνω από τις φυλακές, περνάνε ντρόν και ρίπτουν αντικείμενα, από κινητά μέχρι ναρκωτικά ή οτιδήποτε άλλο. Και ένας πολύ μεγάλος τομέας έχει να κάνει και με το privacy. Πώς κάποιοι άνθρωποι ή οργανισμοί μπορούν να εξασφαλίσουν ότι δεν θα υπάρχει στην περιοχή τους, στην ιδιοκτησία τους, πρόσβαση από ντρόν. Είτε από παπαράτσι, είτε από οτιδήποτε άλλο. Και εδώ ανοίγει και ένας μεγάλος κλάδος, ο τουριστικός κλάδος, και το πώς ο τουριστικός κλάδος μπορεί να προμοτάρει τη χρήση αντιντρόν συστήματος ως ένα μέσο για να προσελκύσει VIP πελάτες, οι οποίοι το βασικό τους μέλημα είναι το πώς θα εξασφαλίσουν το privacy τους. Θα μιλήσουμε λοιπόν πολύ γρήγορα για τη λύση της Kaspersky, το Kaspersky Αντιντρόν, το οποίο βασίζεται κατά κύριο λόγο σε artificial intelligence τεχνολογίες και βασίζεται επίσης και σε νευρονικά δίκτυα. Πολύ γρήγορα βλέπουμε μια τυπική, μια κλασική συνδεσμολογία της λύσης. Στην ουσία, αυτό είναι και το demonstration unit που έχουμε και εδώ και στην Ελλάδα και μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε ανα πάσα στιγμή προς επίδειξη. Αποτελείται από 2 modules και τον server, ο οποίος συντονίζει αυτά τα 2 modules. Το αριστερό που βλέπετε είναι το primary detection module, αυτό που κάνει έναν πρωταρχικό εντοπισμό του drone. Εδώ θα δούμε αργότερα και τι επιλογές έχουμε όσο αφορά τη συγκεκριμένη τεχνολογία εντοπισμού. Υπάρχει ο server, ο μαύρος server στη μέση, ο οποίος αναλαμβάνει να συντονίσει τα 2 modules, και το δεύτερο module στα δεξιά στην ουσία κάνει το classification και το jamming. Classification στην ουσία πρόκειται για την αναγνώριση του drone, και θα δούμε αργότερα με λεπτομέρειες τι σημαίνει αναγνώριση, και εάν χρειαστεί και επιτρέπεται σαφώς από την νομοθεσία, το jamming, δηλαδή στην ουσία τη διακοπή, θα το δούμε αργότερα, του σήματος μεταξύ του πιλότου και του drone, με σκοπό να επιστρέψει εκεί το οποίο είναι προγραμματισμένο να επιστρέψει. Για το κομμάτι του detection έχουμε διαφορετικές τεχνολογίες όσο αφορά το hardware. Και γιατί αυτό? Γιατί ο κάθε πελάτης και η κάθε περίπτωση που θέλουμε να διασφαλίσουμε έχει διαφορετικές ανάγκες. Όπως βλέπετε, μπορεί κάποιος να επιλέξει την αρχική μονάδα εντοπισμού να είναι είτε audio, είτε video, είτε radar, είτε lidar, είτε radio. Ανάλογα λοιπόν την ανάγκη, έχω έναν πελάτη ο οποίος θέλει να διαλέξει μια low cost λύση και δεν τον ενδιαφέρει να έχει πολύ μεγάλο βεληνικές εντοπισμού. Μπορούμε να πάμε με ένα βίντεο και να εντοπίζει μέχρι τα 400 και 500 μέτρα. Κάποιος άλλος όμως τον ενδιαφέρει να πάει πιο μακριά, να εντοπίζει στα 20, 30, 50 χιλιόμετρα. Σε αυτή την περίπτωση πάμε σε πιο ακριβές λύσεις που βασίζονται στο radio frequency. Σε κάποιες άλλες περιπτώσεις μπορεί οι συνθήκες να είναι πολύ κακές, Βόρεια Ευρώπη, χιόνια, και θέλω, ας πούμε, για παράδειγμα, να μπορώ και τη νύχτα να εντοπίζω. Εκεί υπάρχουν άλλες λύσεις που βασίζονται στο thermal. Κάποιος άλλος πελάτης μπορεί να έχει κάποιο τελευταίας τεχνολογίας radar. Συνήθως το βλέπουμε σε κάποιες εταιρείες ναυτιλιακές αυτό. Άρα δεν θέλει να αγοράσει το hardware, θα έχει ήδη το radar εκεί και θέλει το software το οποίο θα κάνει integrate στο συγκεκριμένο hardware που έχει στο radar, ούτως ώστε να μπορεί να προσθέσει μια επιπλέον δυνατότητα στο radar του όσο αφορά τον εντοπισμό των drone, χωρίς να χρειαστεί να πληρώσει και το hardware. Και σε αυτή την περίπτωση λοιπόν μπορούμε να κάνουμε integrate το primary detection software της Kaspersky με υπάρχοντα radar συστημάτων. Μετά μιλάμε για το classification. Αντίστοιχα πάλι θα επιλέξουμε και ποια λύση ανάλογα τις συνθήκες και τον πελάτη θέλουμε για το classification. Classification εδώ σημαίνει αναγνώριση του τύπου του drone, είναι η μάρκα TADE, η μάρκα HIP-CZ. Βλέπουμε την ταχύτητά του, τη διεύθυνσή του και πολλά άλλα στοιχεία που σχετίζονται με τον drone.
Σε αυτό το σημείο εδώ, επειδή σε κάποιες περιπτώσεις μπορεί να θέλουμε κάποια drone να επιτρέπονται να έχουν πρόσβαση σε κάποιο σημείο και κάποια άλλα όχι, εδώ μπορούμε λοιπόν να ορίσουμε ποια θεωρούμε φίλια drone, ούτως ώστε να αποτυπώνονται αντίστοιχα μέσα στην κονσόλα του συστήματος, και οτιδήποτε άλλο δεν έχει χαρακτηριστεί ως φίλιο να θεωρείται και να αποτυπώνεται αντίστοιχα ως εχθρικό ή ένα drone το οποίο δεν έχει τέλος πάντων το authorization να έχει πρόσβαση στη συγκεκριμένη περιοχή. Εκεί λοιπόν μέσω αυτού του classification module αποφασίζουμε, άρα είναι στο χέρι μας, αν θα κάνουμε το λεγόμενο jamming, ούτως ώστε να διακόψουμε τη σύνδεση μεταξύ του πιλότου και του drone και τον drone να φύγει και να επιστρέψει εκεί που είναι, ή όχι, να κάνουμε το λεγόμενο neutralization. Τι λειτουργίες έχουμε μέσα από το αντιδρόν σύστημα της Kaspersky? Καταρχήν είπαμε και νωρίτερα το detection και το tracking. Μπορούμε να εντοπίσουμε επίσης τη θέση του πιλότου του drone. Προχωράμε μετά στο classification. Ανάλογα τι έχουμε ορίσει εχθρικό ή φίλιο, μπορούμε μέσα στην κονσόλα, και βλέπετε δεξιά πώς είναι το user interface της κονσόλας, να αποτυπώνονται με διαφορετικό χρώμα τα φίλια ή τα εχθρικά drones. Και εννοείται ότι μπορούμε από εκεί και πέρα να έχουμε όλα τα reports που μας χρειάζονται, ακόμα και αν δεν υπάρχει κάποιος άνθρωπος μπροστά από την κονσόλα. Την τάδε ώρα της ημέρας, μπήκε ένα drone, το οποίο ήταν αυτό το drone, έκανε αυτή την κίνηση, και βάσει προγραμματισμού, επειδή έχουμε επιλέξει το manual jamming, εμείς δεν κάναμε τίποτα, το σύστημα δεν έκανε τίποτα. Μπορεί σαφώς να έχει προγραμματιστεί το σύστημα, ακόμα και αν δεν υπάρχει κάποιος controller, όταν εντοπίζει κάτι το οποίο πλησιάζει μέσα σε κάποιο range το οποίο εμείς έχουμε ορίσει, να κάνει αυτόματα και το jamming. Γιατί Kaspersky Anti-Drone? Γιατί σαφώς εκεί έξω υπάρχουν διάφορα συστήματα. Είναι πάρα πολύ friendly user η κονσόλα. Δεν χρειάζονται ώρες για εκπαίδευση στο χρήστη, δεν χρειάζεται ο χρήστης να είναι τεχνικός. Μέσα σε 2-3 ώρες μπορεί οποιοδήποτε χρήστης μέσα σε ένα security room ή σε κάποιο άλλου ρόλου χρήστης να εγκληματιστεί και να καταλάβει πώς δουλεύει το user interface. Είναι web-based η συγκεκριμένη λύση, που σημαίνει οποιοδήποτε tablet, κινητό, laptop, ο οποίο είναι συνδεμένο μέσα στο δίκτυο της εταιρείας, μπορεί ανά πάσα στιγμή να αποκτήσει πρόσβαση στην κονσόλα και να βλέπει ακριβώς το user interface της λύσης. Κάνουμε integrate με οποιοδήποτε SOC σύστημα ή CM σύστημα εκεί έξω, άρα είναι τελείως ανοιχτό το σύστημά μας. Μπορούμε και έχουμε συμβατότητα με πολλά μεγάλα και γνωστά hardware συστήματα που αφορούν σαφώς anti-drone λύσεις. Άρα η λύση μας είναι fully customized, δεν έχουμε παντρευτεί μια συγκεκριμένη hardware λύση. Είναι ανοιχτό το σύστημά μας, είναι ανοιχτή η πλατφόρμα μας σε όλα τα γνωστά συστήματα hardware που σχετίζονται με anti-drone λύσεις εκεί έξω, και μπορούμε και παρέχουμε full αναλυτικό reporting με έναν πολύ εύκολο τρόπο, σε πρώτο χρόνο, σε δεύτερο χρόνο, σε οποιαδήποτε συσκευή ζητηθεί από το χρήστη. Εδώ βλέπετε ενδεικτικά κάποιες φωτογραφίες των hardware επιλογών που έχουμε. Από αριστερά προς τα δεξιά βλέπετε anti-drone hardware που σχετίζεται με radio frequency, βίντεο ή radar. Βλέπετε πάνω κάτω ότι διαφέρουν λίγο οπτικά πώς είναι τα συστήματα. Όσο αφορά το jamming, έχουμε δύο επιλογές. Είτε θα πάμε σε μια directional λύση, άρα στην ουσία το jammer μας θα συντονίζεται με το primary detection module και θα παίρνει οδηγία που βρίσκεται το drone, θα κοιτάει προς τη μεριά που του λέει το primary detection module και θα κάνει το jamming εφόσον αυτό επιτρέπεται και σαφώς θέλει να το κάνει ο χρήστης. Υπάρχει και η omnidirectional λύση, όπου δεν χρειάζεται κάποιο συντονισμό με το primary detection, κοιτάει 360 μοίρες, κοιτάει παντού δηλαδή, και ανάλογα το τι έχουμε αποφασίσει, όταν εντοπιστεί κάποιο drone προχωράει στο jamming. Ανάλογα, είπαμε και νωρίτερα, το τι χρήση θέλει να κάνει ο πελάτης, υπάρχουν και αντίστοιχες λύσεις. Ένας πελάτης ο οποίος θέλει, είπαμε, να ρίξει το κόστος, θα πάμε σε μια βίντεο ή audio detection λύση, χαμηλότερο κόστος, μικρότερο βεληνικές, και από εκεί για πέρα, ανάλογα
την υποδομή που θέλουμε να συντονίσουμε, το αν υπάρχουν εμπόδια ή δεν υπάρχουν εμπόδια. Σε ένα καράβι δεν μπορούμε να βάλουμε κάμερα, γιατί υπάρχει πολύ συγκεκριμένος χώρος που μπορούμε να βάλουμε τη λύση και υπάρχουν και πολλά εμπόδια. Οπότε σε αυτές τις περιπτώσεις παίζουμε με radio ή radar. Άρα, ανάλογα την ανάγκη και την υποδομή που πρέπει να καλύψουμε, υπάρχουν διαφορετικές λύσεις hardware, γιατί το software είναι πάντα το ίδιο, που επιλέγουμε. Και σαφώς μπορούμε να πάμε σε στατικές επιλογές, σε κάποια ταράτσα κτηρίου, ή σε περιπτώσεις, ας πούμε, που αφορούν κάποια συναυλία, κάποια εκδήλωση, υπάρχει και το mobile version της λύσης και όπως είπαμε και νωρίτερα, κάνουμε integrate με όλα τα γνωστά shock rooms ή security rooms ή οτιδήποτε άλλο έχει ήδη ο πελάτης, ώστε να μπορούμε να ρίξουμε και το κόστος της συγκεκριμένης λύσης. Αν πρέπει να επιλέξω δύο πράγματα γιατί Kaspersky, θα έλεγα ότι είναι το scalability και το modularity που προσφέρει λύσεις. Μπορούμε και έχουμε τελείως διαφορετικές λύσεις που αφορούν τον κάθε πελάτη ξεχωριστά. Και το πιο σημαντικό όφελος της Kaspersky ότι είναι μια λύση προσανατολισμένη για την πόλη. Είναι civilian friendly to approach. Δεν θα φύγουν ρουκέτες, δεν θα φύγουν αετοί. Θα γίνει με έναν πολύ ανώδυνο τρόπο και εφόσον σαφώς επιτρέπεται η διακοπή του σήματος του αντιδρών, ούτως ώστε αυτό ανώδυνα να επιστρέψει στο χειριστή του. Δεν πάμε λοιπόν να δημιουργήσουμε μεγαλύτερα προβλήματα που θα μπορούσαν να συμβούν από μια περίεργη αναχέτηση ενός ντρόν από αυτά που πάμε να λύσουμε. Και κλείνοντας, να πούμε ότι είμαστε η μοναδική εταιρεία με τέτοια συστήματα η οποία έχουμε live demonstration unit εδώ στην Ελλάδα. Με πολύ μεγάλη χαρά όσοι ενδιαφέρονται μπορούν να εκδηλώσουν το ενδιαφέρον τους. Στην παρουσίαση υπάρχει σε αυτό το link που λέει register here εκδήλωση ενδιαφέροντος, ούτως ώστε να συμμετέχουν σε ένα επόμενο, κάνουμε περίπου 1 ή 2 demonstration το μήνα και πολύ ευχαρίστως να συμμετέχουν σε ένα από αυτά όσοι ενδιαφέρονται. Αυτά από μένα, κλείνοντας να δείξουμε ένα τελευταίο βιντεάκι. Είστε mute. Ναι, ένα λεπτάκι ψάχνω το βιντεάκι. Okay. Με δεδομένη τη νέα επερχόμενη αδειοδότηση πτήσεων drones για παραγωγικούς σκοπούς εντός του αστικού ιστού, θεωρούμε λύσεις όπως είναι το Kaspersky Anti-Drone θα είναι απαραίτητες και αναγκαίες και θα μας διασφαλίσουν την εύρυθμη λειτουργία αυτής της νέας εμπορικής δραστηριότητας.
Οι λύσεις αντι-drone της Kaspersky έρχονται την κατάλληλη χρονική στιγμή για να καλύψουν τις διαρκώς αυξανόμενες ανάγκες που υπάρχουν στις μέρες μας, τόσο από ιδιώτες όσο και από επιχειρήσεις και οργανισμούς, για την προστασία της ιδιωτικότητας, της ασφάλειας, ακόμα και την αποτροπή εγκληματικών ενεργειών. Το Kaspersky anti-drone έχει δύο βασικά ανταγωνιστικά πλεονεκτήματα σε σχέση με τις υπόλοιπες εταιρείες. Το πρώτο έχει να κάνει με το customization. Εμείς μπορούμε να επιλέγουμε από τον εκάστοτε hardware κατασκευαστή τις λύσεις οι οποίες ταιριάζουν καλύτερα με τις ανάγκες του εκάστοτε πελάτη. Η λύση anti-drone της Kaspersky προσφέρει δυνατότητες εντοπισμού ενός drone σε απόσταση ακόμα και 50 χιλιόμετρα μακριά. Το δεύτερο ανταγωνιστικό πλεονέκτημα της Kaspersky είναι το civilian friendly approach. Η λύση μας έχει δημιουργηθεί για να λειτουργεί εντός του αστικού περιβάλλοντος και δεν δημιουργεί μεγαλύτερα προβλήματα από αυτά που πάει να λύσει. Τα μοντέλα συνεργασίας για το Kaspersky anti-drone είναι δύο. Το πρώτο είναι ένα πρόγραμμα reselling, στην ουσία ένα πρόγραμμα μεταπώλησης της λύσης, που αφορά όποιο συνεργάτη επιθυμεί να είναι μέσα στο κανάλι και στην αλυσίδα μεταπώλησης. Και υπάρχει και ένα πρόγραμμα referral, το οποίο αφορά συνεργάτες οι οποίοι δεν θέλουν να εμπλακούν στη διαδικασία της τιμολόγησης, έχουν όμως κάποιους πελάτες που θα ενδιαφερόντουσαν για τη συγκεκριμένη λύση, μπορούν να μας φέρουν σε επαφή μαζί τους και να αξιοποιήσουν στην ουσία το referral fee που υπάρχει μετά το κλείσιμο της συγκεκριμένης συμφωνίας. Η Kaspersky δεν είναι πλέον μια εταιρεία antivirus. Είναι ο μεγαλύτερος οίκος υπηρεσιών και προϊόντων cyber security. Και το cyber security στις μέρες μας επεκτείνεται σε χώρους όπως είναι αυτός η προστασία φυσικού χώρου από drones και των απειλών. Το Kaspersky anti-drone είναι το πρώτο ολοκληρωμένο σύστημα που, όπως είδαμε σήμερα, πληρεί όλες αυτές τις προϋποθέσεις που το καθιστούν μοναδικό σε όλη την Ευρώπη. Αυτά από μένα. Σας ευχαριστώ πολύ και πάλι για το χρόνο σας και είμαι στη διάθεση. Εμείς ευχαριστούμε.